Yo! Τι κάνετε παιδιά στο Bro Canal? Εμάς λες. Είμαστε στο Bro Canal και θα αρχίσουμε τώρα με ένα στο intro. κανάλι. Ναι, intro, θα αρχίσουμε νέα βίντεο. Ωραία βίντεο, κάθε Σαββατοκύριακο, όχι κάθε μέρα λόγω διαβάσματος. Ναι, έχουμε και κάτι διαγωνίσματα αυτόν τον καιρό. Οπότε μην περιμένετε πολλά. Ναι, θα πούμε λίγα πράγματα για ο καθένας για τον εαυτό του. Είμαστε αδέρφια, δίδυμα πιο συγκεκριμένα, φαίνονται οι ομοιότητες μας. Εγώ εντάξει, δεν έχω κανένα δίδυμο όπως αυτή εδώ. Έχω μια αδερφή, έτσι μεγάλη. Εμείς έχουμε ένα μικρό αδερφό, μας αρέσει πάρα πολύ να παίζουμε μπάλα. Και FIFA 15-16 το έχουμε αγοράσει ήδη προ 15. Εντάξει, έχουμε και το 13, είναι λίγο παλιό. Ναι, είναι λίγο παλιό. Είμαστε στο γερμανικό σχολείο πρώτη γυμνασίου και αυτά.